προβολή όλου αυτού του αγώνα και όλοι εσείς συνεχίζετε να το υποστηρίζετε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί κάποιος μπορεί να αποτελεί την έμπνευση, αλλά αν δεν υπάρχει συνέχεια, τότε μάταιος ο κόπος. Σας ευχαριστούμε όλους εσάς που αγαπάτε τα βουνά, μόνο εσείς μπορεί να τα σώσετε. Και βουνά έρημα είναι βουνά νεκρά. Εμείς θέλουμε ζωή στα βουνά. Το Ursa Trail και όλοι αυτοί οι αγώνες που γίνονται στα βουνά μας είναι πάρα πολύ σημαντικοί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους τους εθελοντές, ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους αυτούς που συμμετείχανε, αυτούς τους καταπληκτικούς παραγωγούς με τα προϊόντα τους. Είμαστε ένας μαγικός τόπος. Να συνεχίσετε να στηρίζετε τα βουνά και εμείς σας περιμένουμε του χρόνου και πάλι να έρθετε για να ζήσουμε όλη αυτή την ωραία ατμόσφαιρα. Ήσασταν όλοι σήμερα και όλες αυτές τις μέρες με χαμόγελο. Το Μέτσοβο είχε γεμίσει χαμόγελα. Είναι απίστευτο αυτό. Αυτό πρέπει να επιδιώκουμε. Και είμαι τόσο συγκινημένη για τα δυο κορίτσια μας. Αυτά, τη Μαρία και τη Βασιλική. Φανταστικά. Για όλους, αλλά ιδιαίτερα για αυτά τα κορίτσια. Σας περιμένουμε λοιπόν του χρόνου, πάλι με χαμόγελο και κάθε χρόνο και καλύτερα. Να είστε όλοι καλά, συγχαρητήρια σε όλους τους αθλητές.